Σκοτωθήκαμε στα γέλια. Stand-up comedy and music. Της λέω, κυρία μου, που πας, δεν είναι στο stop. Μου λέει, το πέρασα διαφήμιση και προφυλακτικά, μου λέει. Το Υπουργείο Μεταφορών πρέπει να κάνει ειδική πτέρυγα για τις γυναίκες. Καταρχάς δεν πρέπει να έχει μία από πίσω η γυναίκα. Ναι, πρέπει να έχει το όμικρο π.χ. β. Όποιον πάρει ο χάρος δηλαδή. Το χαϊδεύεις, μαντάμ, το χαϊδεύεις, όσο και να το χαϊδεύεις δεν μεγαλώνει. Τι να κάνουμε. Δηλαδή τώρα τι θέμε εμείς τώρα να το άντρα σου είναι από Mini Cooper. Ο Λευγές. Εμείς φταίμε. Σε ένα σου λέει, μαλάκα αν δεν πας αύριο στο IKEA, δεν ξέρω αν είμαστε καλά. Πετάγεσαι να πούμε, βλέπεις εκεί πέρα στο Travel White για τη Χαβάη αφιέρωμα. Σήμερα βρισκόμαστε στη Χαβάη που θα περάσουμε σε ειρηνιακό περιβάλλον. Αυτής πως μιλάει αυτός ο τύπος και τα λοιπά. Δημητρούλα μου, γεια σου, πάρτε όλα δικά σου. Και εκεί μας γάμισε. Ροσβίλες, πάμπερς, θυμάστε τι έγινε τότε, ναι. Πήγαινε σε Χαβάη κάποια στιγμή στην τουαλέτα και του λέει, γυρνάω και του λέω στα κρυφά, του λέω, ρε μεγάλε, και πες μου πώς το καταφέρνεις αυτό το κορμί ρε φίλε να πούμε. Ψηλέ μου λέει, εμένα που με βλέπεις να πούμε 2 μέτρα, 1 μέτρο τέλος πάντων άντρα, 5 φορές την ημέρα. Έμεινα μαλάκας. Λέω, σοβαρολογείς τώρα. Βέβαια. Το κάνουμε μια πολύ δυνατά, το γράφω στο βίντεο και το βλέπουμε άλλες 4. Είμαι life coach, αλλά δεν είμαι και ξέρω όλα. Τα μυστικά της υγείας, τα μυστικά της μακροζωίας, τα μυστικά της αϊζωίας, μέχρι τα μυστικά της μαλακίας μου ζητήσανε. Όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω και πάμε ένα δυνατό χειροκρότημα! Κάνουμε γλουτιαίος. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχω και τώρα το σκυλάρα που με έχει 3 μερών και δεν με έχει αφήσει να κοιμηθώ να πούμε, επειδή δεν πηδάει αυτό, με αυτός θα την πληρώσουμε εμείς, καταλάβες. Άσε μας να πούμε. Εγώ μόνο αυτά δεν μπορώ, έτσι μου έρχεται να αρχίσω να αναβγίζω. Μετά μου λέει στο νούμερο μου, λέει βρίζεις πολύ να πούμε Θοδωρή. Μιλάς όλο για βρίσκα και τέτοια να πούμε. Με συγχωρείς τώρα, δεν έχω δίκιο. Έχεις Θοδωρή, την έχεις πάρα πολύ μεγάλη πάντως. Την έχω μεγάλη. Και φαντασία Θοδωρή. Έφυγες και πήγες μακριά, σύννεφα σκεπάσαν την καρδιά. Με τον Θοδωρή Κατσικαλούδη και την Ιωάννα Προσμίκη. Σκοτωθήκαμε στα γέλια.